100 στρέμματα δίπλα στη θάλασσα. Με δικό του μπαρ, εστιατόριο, παιδότοπο, μίνι μάρκετ. Και πισίνα. Από πίσω, πάμε να τη δεις. Καλά, αυτή δεν είναι απαραίτητη. Και το βασικό είναι ότι δουλεύουμε σταθερή πελατεία. Υπάρχουν πελάτες που έρχονται κάθε χρόνο. Έχει φτιάξει και ιστοσελίδα στο ίντερνετ. Και γιατί δεν το δουλεύει ο γιος? Δεν ενδιαφέρεται. Μάλιστα. Όλοι λεώνες. Με αυτόματο πότισμα και γιότρισε. Τις ελιές όμως δεν τις έχει κλαδέψει καλά. Εκεί στάθηκες τώρα. Και να υπολογίσεις ότι όλη η παραλία μπροστά είναι ουσιαστικά μόνο για τους πελάτες του κάμπινγκ. Και να ανοίξει ο δρόμος. Ποιος δρόμος? 100 χρόνια τον ανοίγουν και ούτε στα σχέδια δεν είναι. Τι λες? Δεν μου είπες ακόμα πόσο κοστίζει όλη η επιχείρηση. Ο Σωτήρης μου είπε ότι είναι ευκαιρία. Άστο Σωτήρη, δυο μας κουβεντιάζουμε τώρα. 800.000 ευρώ. Πολλά είναι. Θα το μαζαρέψουμε, θα πέσει τα 600. Πώς σου φαίνεται? Δεν μ' αρέσει. Γιατί? Γιατί είναι μια δουλειά που δεν τη ξέρουμε. Και τι θα κάνουμε? Μια ζωή θα χτίσουμε τριόροφα και εξοχικά των 2 δωματιών. Αυτή τη δουλειά ξέρουμε, αυτό θα κάνουμε. Ναι. Αλλά κάποτε πρέπει να την ανοίξουμε. Να την ανοίξουμε. Αλλά όχι να πέσουμε σε άγνωστα νερά. Δεν είναι άγνωστα. Άγνωστα, Γιατί οι υπάλληλοι σου θα ξέρουν πιο πολλά από εσένα. Εγώ, πατέρα, είμαι αποφασισμένος να προχωρήσω. Και πού θα βρεις το κεφάλαιο? Θα πάρω, θα είναι. Αφού το πήρες απόφαση δεν πρόκειται να σου πάω κόντρα. Καταλαβαίνω ότι θέλεις να κάνεις δικές σου δουλειές, καινούργια πράγματα. Όμως να ξέρεις, γεια μου, πέφτεις απότομα στα βαθιά νερά. Θέλω να σου πω κάτι, αλλά να μείνει μεταξύ μας, γιατί ακόμα δεν είναι οριστικό. Ο γιος μου σκέφτεται να πάρει το κάμπινγκ του Θωμάτου. Μαζί με τον Σωτήρη, τον Παστέρα. Θέλω να μου πεις τι ξέρεις, όχι λεπτομέρειες, γενικά πράγματα. Πόσα του ζητάει? 800.000, αλλά το παζαρεύει. Κοίτα να σου πω, δεν είναι κακή σκέψη, έχει καλές πλευρές. Είναι μια επένδυση που μπορεί. Τις κακές θέλω να μου πεις. Είναι μια δουλειά με πολλά απρόοπτα. Δεν μπορείς να υπολογίσεις την επόμενη χρονιά. Μπορεί να έχεις 500 κρατήσεις και κάτι συμβαίνει την τελευταία στιγμή και ακυρώνονται όλες. Αλλά πρέπει να ξέρεις καλά την τουριστική πιάτσα. Να είσαι σωστά δικτυωμένος. Αυτό φοβάμαι κι εγώ. Πώς ήρθε το Αλέξη τώρα να ασχοληθεί με τα τουριστικά? Δεν ξέρω, βρε Αντώνη, τι το βασανίζει. Αφού έχουμε στρωμένη δουλειά, πήραμε και το τριόροφο στην παραλία. Τι να σου πω, τι τα θέλει αυτά τα ανοίγματα δεν μπορώ να καταλάβω.